Ανεβαίνετε 15.000 πόδια ψηλά και πέφτετε χωρίς αλεξίπτωτο. Πάντα φοράμε αλεξίπτωτο και όχι ένα, δύο μάλιστα. Ναι, το οποίο ανοίγεται όμως τελευταία στιγμή, ας πούμε. Ναι, σε περίπου 1 χιλιόμετρο πάνω από το έδαφος. Ναι, που σημαίνει αυτό ότι πετάτε σαν πουλιά για αρκετό διάστημα. Μερικά δευτερόλεπτα, 1 λεπτό, πόσο κρατάει αυτή η πτήση? Είναι περίπου 70 δευτερόλεπτα. Περίπου 70 δευτερόλεπτα. Η κυρία Λικάκη έχει πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Θέλω να πάμε να δούμε πρώτα μερικά πλάνα από τα κατορθώματά της. Ένα βίντεο κλιπ που έχουμε φτιάξει, για να δούμε τι σημαίνει αυτό. Το έχουμε δει στα έργα. Εμείς στα έργα το βλέπαμε μόνο. Και μας φαινόταν αδύνατο, αλλά γίνεται, φαίνεται. Πάντα μπορείτε να το κάνετε και στα αλήθεια. Μπορώ τώρα να το μάθω? Βεβαίως. Σε αυτή την ηλικία που γέρασα. Ένας φίλος μου ξεκίνησε στα 57 και έκανε άλματα μέχρι τα 80. Οπότε έχει. Άρα έχουμε πολύ καιρό. Πολύ καιρό. Για πάμε να δούμε λοιπόν τι κάνει η κυρία Μαρία Λικάκη. You know how I feel. Καλά, φοβερό είναι, έτσι. Είναι λίγο φοβιστικό όμως. Τρομακτικό θα έλεγα. Είναι μέρος του παιχνιδιού και αυτό. Και όποιος από εσάς ένιωξε κάποιες ανατριχύλες, θα μας βρείτε εύκολα. Θα σας βρούμε εύκολα. Εσείς είσαστε εκπαιδεύτρια τώρα, δηλαδή μπορεί να πιάσετε κάποιον άσχετο και να τον εκπαιδεύσετε να μάθει να κάνει αυτές τις πτήσεις? Βεβαίως. Είμαστε μια σχολή εγκεκριμένη από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας και μπορούμε να μάθουμε οποιοδήποτε να κάνει αυτό που βλέπετε στην οθόνη. Πόσα μαθήματα χρειάζονται γι' αυτό? Για να κάνει κανείς το πρώτο άλμα μόνος του χρειάζονται 2 μέρες μαθήματα, αλλά μπορεί κάποιος να κάνει ένα άλμα κατευθείαν δεμένος με τον εκπαιδευτή. Φαντάζομαι ότι το πρώτο άλμα θα γίνεται με κάποιον εκπαιδευτή μαζί. Ακριβώς. Ναι. Με εσάς ή και με άλλους? Και με μένα και με άλλους. Δεν είμαι μόνη εκπαιδεύτρια στη σχολή. Ναι, και πώς γίνεται, δηλαδή τον παίρνετε στην πλάτη και πέφτετε και μετά από λίγο ανοίγετε το ελικόπτερο, το αλεξίπτωτο? Βασικά στην πλάτη φοράει το αλεξίπτωτο ο εκπαιδευτής. Ο επιβάτης μπαίνει μπροστά του. Ναι, σαν σε μάρσιπο ας πούμε. Ακριβώς. Και πετάτε μερικά δευτερόλεπτα έτσι χωρίς αλεξίπτωτο? Ναι, περίπου 1 λεπτό η ελεύθερη πτώση και μετά ανοίγει το αλεξίπτωτο, το οποίο στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ειδικό, μεγάλο, για 2 άτομα. Ναι. Να σας πω κάτι τώρα, από 15.000 πόδια πέφτετε? Το ύψος το συνηθισμένο είναι από 10 έως 12.000 πόδια. Που σημαίνει γύρω στα 4 χιλιόμετρα ύψος, ας πούμε. Ακριβώς. Έτσι. Η αντίσταση του αέρα είναι πολύ μεγάλη, δηλαδή, και εξαρτάται από το πώς κάνετε τα χέρια σας και τα πόδια σας και το σώμα σας. Με τη θέση που βλέπετε τώρα στην οθόνη, η ταχύτητα είναι περίπου 200 χιλιόμετρα την ώρα. 200 χιλιόμετρα. Και η αντίσταση είναι πολύ μεγάλη του αέρα, φαντάζομαι, για να σας κρατάει κάπως, ας πούμε, σε... Ναι, η αντίσταση του αέρα σε βοηθάει να πέφτει σε αυτή τη θέση. Δεν είναι τόσο τρομακτικό και τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Τον αέρα τον αισθάνεσαι ή με τα κράνη και τις φόρμες που φοράς δεν νιώθεις αυτή Τον αισθάνεσαι. Τον αισθάνεσαι. Εγώ θέλω να μου πείτε την πρώτη φορά που πηδήξατε πώς ήταν. Ξέρω ότι είχατε μια εμπειρία, αλλά στα λόγια από τον πατέρα σας είχε υπηρετήσει στις ειδικές δυνάμεις και σας έλεγε τι ωραία που ήταν με τα αλεξίπτωτα εκεί να πέφτει. Και το είχατε από μικρό κορίτσι, το είχατε αυτό το όνειρο, έτσι. Ακριβώς. Από 10 χρονών είχα πάρει την απόφαση, μόλις μεγαλώσω θα κάνω άλματα. Και τελικά το πρώτο άλμα το έκανα στα 17 μου. Μου άρεσε τόσο πολύ. Πώς ήταν, για πέστε μου τώρα, δεν φοβόσασταν λίγο, Όταν είσαι μικρός δεν φοβάσαι τίποτα. Αυτό είναι αλήθεια. Όσο μεγαλώνεις φοβάσαι. Αυτό είναι σωστό. Από την ώρα όμως που μεγάλωσα το έχω συνηθίσει πια και δεν το φοβάμαι. Ήτανε και ο πατέρας σας μαζί σας την πρώτη πτώση? Όχι. Ο πατέρας μου με είδε πρώτη φορά όταν είχα ήδη 700 άλματα. Γιατί δεν μπορούσε, φοβότανε? Δεν μου είπε ποτέ. Δεν σας είπε ποτέ? Όχι, ποτέ δεν μου είπε. Που το είχατε κρύψει δηλαδή το πρώτο άλμα? Όχι. Με έσπρωξε να το κάνω ουσιαστικά, αλλά δεν ήθελε να με δείξει μέχρι που απέκτησα αρκετή εμπειρία. Ωραία, το πρώτο άλμα λοιπόν που κάνατε πώς ήταν? Για τι θυμάστε από αυτό? Φαντάζομαι θα είναι αυτό που θυμάστε πιο πολύ, έτσι δεν είναι? Θυμάμαι μια απίστευτη ηρεμία, ησυχία και η ομορφιά της αληθινής πτήσης.
Αυτό που πολλά παιδιά ονειρευόταν από μικρά, ότι πετάνε στα αλήθεια. Όλα τα παιδιά έτσι αυτό ονειρεύονται. Υπήρξε τώρα σε αυτές, εσείς έχετε κάνει πάρα πολλές πτήσεις, έτσι, ούτε αμέτρητες, πόσες, δεν ξέρω. Περίπου 4.200 άλογα. 4.000. Υπήρξε κάποιο απρόοπτο σε όλη αυτή σε όλες αυτές τις πτήσεις, κάτι που να σας φόβησε, που να σας ανησύχησε, που να ανέβασε την αδρεναλίνη? Η αδρεναλίνη πάντα ανεβαίνει. Αυτή είναι και η ομορφιά του αθλήματος. Σε όλες αυτές τις πτώσεις 2 φορές είχα ένα μικρό πρόβλημα με τον κύριο Αλεξίβωτο και άνοιξα το εφεδρικό. Δηλαδή στατιστικά είναι πολύ πολύ ασφαλές το άθλημά μας. Αν δεν ανοίξει το ένα, ανοίγει το άλλο. Ναι. Και υπάρχουν και αυτόματοι μηχανισμοί σε περίπτωση που λιποθυμήσει ο αλεξιβωτιστής να ανοίξουν το αλεξίβωτο. Δηλαδή πέρα από αυτά που νομίζει ο κόσμος, το πράγμα είναι πολύ, πολύ ασφαλέστερο από ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Ναι, έχουν γίνει και μερικά ατυχήματα στο εξωτερικό όμως, έτσι. Αυτό είναι σωστό, αλλά συγκρινόμενο με τα αυτοκίνητα ή με άλλα καθημερινά πράγματα, δεν μπορεί να υπάρχει καμιά σύγκριση. Δεν μου λέτε αυτά τα σχήματα που βλέπω που μαζεύεστε 5-5, 10-10 και πιανώσετε από τα χέρια και αυτά, είναι τόσο εύκολο να κάνεις τέτοιους χειρισμούς στον αέρα? Βεβαίως. Όταν λέμε ότι πετάμε στα αλήθεια, πετάμε στα αλήθεια. Δηλαδή μπορεί να κατευθύνεις κιόλας το σώμα σου που θα πάει? Βεβαίως, ναι. Αυτό είναι θέμα αεροδυναμικής, είναι εύκολο και το μαθαίνουν όλοι οι μαθητές στη σχολή μας. Δηλαδή λες θα πάω από εκεί, ας πούμε? Ακριβώς. Υπάρχει καμία τεχνική να ανακόπτεις και την πτώση, δηλαδή να μένεις λίγο, ας πούμε, πέφτεις αργά-αργά φαντάζομαι, έτσι? Ναι, με αυτή τη θέση που βλέπετε, ναι, η ταχύτητα είναι περίπου 200 χιλιόμετρα την ώρα. Από εκεί και πέρα μπορούμε να την αυξήσουμε. Δυστυχώς δεν μπορούμε να τη μειώσουμε σε μικρότερο από αυτό το όριο. Ναι. Μπορείτε να την αυξήσετε άμα πάρετε καμιά κάθετη. Ακριβώς, ναι. Εσείς πόσα υπολογίζετε, πόσο έχετε πιάσει? Περίπου 300. Περίπου 300, πήγα σαν βέλος δηλαδή κατεβήκατε κάτω. Ναι, ναι. Να σας πω κάτι, και μπορεί ανεξάρτητα από ηλικία, φαντάζομαι θέλει και κάποιες ιατρικές εξετάσεις αυτό το πράγμα. Για να κάνετε αυτό που βλέπετε στην οθόνη, δηλαδή ένα άλμα δεμένος με τον εκπαιδευτή, δεν χρειάζεται κάποιες ιατρικές εξετάσεις. Βέβαια, αν κάποιος έχει κάποια προβλήματα υγείας, καλό είναι να μην το επιχειρήσει. Ναι. Αλλά από την ώρα που δεν υπάρχει κάποιο γνωστό πρόβλημα υγείας, δεν υπάρχει και πρόβλημα να το κάνετε αυτό. Αλλά για να εκπαιδευτεί κανείς, θα πρέπει να περάσει μια εξέταση από παθολόγο ή από καρδιολόγο, που να λέει ότι μπορεί να ασχολείται με αθλήματα, οποιαδήποτε αθλήματα. Και σε 2-3 μέρες είναι ικανός να πηδήξει κανείς μόνος του? Ναι. Αλλά στα πρώτα άλματα είτε θα έχει εκπαιδευτεί δίπλα ή θα ανοίγει αυτόματα το κύριο αλεξιβωτό του, για λόγους ασφαλείας. Ναι. Εξακολουθεί να μου φαίνεται τρομακτικό και αξιοζήλευτο. Πώς να πω, με γοητεύει αυτό. Τώρα, εγώ ανέβηκα σε ένα πύργο ψηλά μια μέρα στο εξωτερικό, που ήταν καμία 150 μέτρα, και έβλεπα κάτω και φοβόμουν, τρελάθηκα. Και δεν έχω εξωφοβία. Ναι, δεν έχει σχέση αυτό. Αυτό που νιώσατε εκεί είναι ακροφοβία. Δεν είναι εξωφοβία. Στο αεροπλάνο είναι διαφορετικά. Δεν νιώθεις το ίδιο πράγμα, γιατί ξέρεις ότι αν πέσεις από εκεί, δεν κινδυνεύεις να πεθάνεις. Το στομάχι δεν ανεβαίνει πάνω, δηλαδή δεν υπάρχει πίεση φοβερή? Όχι, όχι. Γιατί είσαι σε ένα αεροπλάνο το οποίο κινείται και φεύγοντας από αυτό συνεχίζεις να κινείσαι και η ταχύτητα σου απλά αυξάνει. Δεν νιώθεις ποτέ ότι είσαι ακίνητος και πέφτεις από κάπου ακίνητος. Είναι άλλο, επειδή συνεχίζει την κίνηση, δεν είναι το ίδιο μέσα να πέφτεις απότομα από μια κατηφόρα, ας πούμε, με το τρενάκι στο Λουναπάκι, το μόνο που μου έρχεται στο μυαλό να πω. Καμία σχέση. Καμία, πάει πιο ομαλά. Ακριβώς. Δεν καταλαβαίνεις τη μετάβαση από την πτήση του αεροπλάνου στην ελεύθερη πτώση. Αυτό το τελευταίο είναι που έγειρε την πλάστικα. Θα έρθω να με μάθετε, θα έρθω να πετάξουμε μαζί. Θα μας βρείτε εύκολα είτε στη Θήβα στο ιδιωτικό αεροδρόμιο Ίκαρος, ναι, αλλά πιο εύκολα στο ίντερνετ, skydive.gr, και έχει όλες τις απαραίτητες πληροφορίες. Να πούμε χοντρικά ότι πόσο κοστίζει αυτό για να μάθει κανείς να είναι αυτόνομος να πετάει, δηλαδή να μην έχει ανάγκη εσάς? 295 ευρώ η εκπαίδευση, ναι, μαζί με τις υποχρεώσεις προς το σύλλογό μας, και από εκεί και πέρα είναι 62 ευρώ η κάθε πτώση. Έχετε δικό σας αεροπλάνο που ανεβάζετε ψηλά τους ανθρώπους? Έχουμε 2 αεροπλάνα. Το ένα είναι στην περιοχή της Θεσσαλονίκης και το άλλο στην περιοχή της Αθήνας. Δεν μου φαίνεται ότι κοστίζει πολύ ακραία να γίνεις πουλί για λίγο. Δεν κοστίζει καθόλου πολλά χρήματα σε σχέση με άλλα αθλήματα που νομίζουν όλοι ότι είναι πολύ πολύ φθηνότερα. Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ωραία. Αξίζει να το δοκιμάσετε. Ευχαριστούμε πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Καλημέρα. Ελπίζω να σας δούμε σύντομα. Και εγώ το ελπίζω. Και εγώ το θέλω μια τέτοια εμπειρία. Η μόνη εμπειρία που έχω είναι σε έναν αετό που με είχε βάλει ένας εκπαιδευτής μια φορά. Ξέρετε με αυτά και κατεβήκαμε. Ναι. Το είναι άλλο όμως που λέτε. Ναι, αυτό είναι κάτι ξεχωριστό. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Επίσης. Καλημέρα.